Τραγουδιστής ονομάζεται Αφοξενίδης Ιωάννης. Άντε για για χαρά. Αμήν. Ό,τι έχνε σύμπρο πίνε. Ό,τι εδείχνε. Εσείς πια κύριε τη Ρεσίλα. Σάνταλη. Σάνταλη στην Ρεσίλα. Εμείς θα αφήνουμε σίγουρο. Thank you.
Cennetimde son düşmanine cehennemde niyaz. Eymezsen buradan gayleştirirsin onu bilirsen. Merhamet buradan gayleştirirsin onu bilirsen. Yasaktır. You're
Πεσουλία ο Στάθιος και χορεύουνε οι αδελφοί Ρατόπουλοι και ο Γιώργος Ερατόπουλος. Σέρα.
Μάια είναι. Δεν θα είναι Όχι. Ότι πάλι τα βλαλή, το βγάζει με λαϊνή, ότι πάλι τα βλαλή, το βλέπει θα βλέπει, πάντα θα παρακαλεί, όμως βλέπει θα βλέπει, πάντα θα παρακαλεί. που θα φύγει τη μανίτσα να πλαγεί. Όχι μου θα φύγει τη μανίτσα να πλαγεί, όχι μου θα φύγει τη μανίτσα να πλαγεί. Έχω πέντε προβατά, απάζει που νουατά, έχω πέντε προβατά, απάζει που νουατά, λάβρισε τον τυπαρά, βάζω και προβατά, λάβρισε τον τυπαρά, βάζω και προβατά. Κρατάει αυτό που λέει. Ποτέ να μην το κάνει.
Hello.